Αγαπητοί μαθητές και μαθήτρες του Β' Λυκείου, γεια σας. Το βίντεο που παρακολουθείτε είναι μια προσφορά των φροντιστηρίων Επίγνωση στα πλαίσια της προετοιμασίας σας για τις εξετάσεις του Μαΐου, στα μαθήματα φυσικής κατεύθυνσης και φυσικής γενικής παιδείας. Η παρουσίαση που θα δείτε περιέχει μερικά στοιχεία τα οποία εφαρμόζουμε στο φροντιστήριό μας, στοιχεία διδασκαλίας μέσω ψηφιακών τεχνολογιών, νέων τεχνολογιών εκπαίδευσης, όπως οι προσομοιώσεις φαινομένων σε περιβάλλον interactive physics ή τα online test με άμεσο έλεγχο της απάντησης από πλευράς του μαθητή. Τα θέματα αυτά φυσικά δεν αποτελούν αυτό που πολλοί ονομάζουμε SOS. Η δικιά μας φιλοσοφία δεν έχει καμία σχέση με κάτι τέτοιο. Είναι απλά κάποια πρότυπα διαγωνίσματα, τα οποία θεωρούμε ότι είναι μια καλή επανάληψη αφενός, αφετέρου δε δείχνουν περίπου το ύφος των θεμάτων που μπορείτε να περιμένετε στα σχολεία σας. Εδώ να τονίσουμε δύο πράγματα. Πρώτον, ότι η ύλη στη Β' Λυκείου δεν έχει την ενιαία και αυστηρά καθορισμένη μορφή που έχει στη Τρίτη Λυκείου, στις πανελλαδικές. Κατά συνέπεια, περιμένουμε να υπάρχουν διαφοροποιήσεις από σχολείο σε σχολείο, τόσο στην εξεταστέα ύλη, όσο και στο ύφος των θεμάτων, θέμα που είναι καθαρά επιλογή των καθηγητών του σχολείου. Και το δεύτερο, ότι αυτό που θα δείτε είναι μια, όπως είπα, καινούργια φιλοσοφία εκπαιδευτική, η οποία εφαρμόζεται ήδη εδώ και 2 χρόνια στα φροντιστήριά μας και για τα οποία θα ήμασταν χαρούμενοι να σας πούμε περισσότερα πράγματα σε μια συνάντηση από κοντά. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν αυτή την παρουσίαση, βλέποντας πρώτα απ' όλα τη μορφή των θεμάτων που περιμένει κανείς σε επίπεδο Β' Λυκείου. Λοιπόν, ξεκινώντας βλέπουμε ότι το πρώτο θέμα παραδοσιακά είναι αυτό που λέμε όλοι ερωτήσεις πολλαπλής. Εδώ θα δείτε ότι οι ερωτήσεις που έχω επιλέξει έχουν δοθεί και σε online μορφή, σε μια σελίδα HTML, την οποία μπορείτε να κατεβάσετε και να αποθηκεύσετε στον υπολογιστή σας, ώστε να επαναλάβετε τις ερωτήσεις αυτές όσες φορές εσείς θέλετε. Βλέποντας κάθε φορά την αυτόματη βαθμολόγηση και το κυριότερο, κάτι που συνήθως δεν υπάρχει σε ερωτήσεις αυτού του είδους και στα εξωσχολικά βοηθήματα, αλλά και σε άλλες πηγές, ποια είναι δηλαδή η αιτιολόγηση του σωστού ή λάθους που έχετε επιλέξει. Στο δεύτερο θέμα, συνηθίζουμε να συναντάμε ερωτήσεις με δικαιολόγηση. Οι ερωτήσεις με δικαιολόγηση απαιτούν ετοιμότητα από πλευράς του μαθητή και καλή προετοιμασία και απαιτείται ιδιαίτερη προσοχή στην πάρα πολύ καλή τεκμηρίωση της απάντησης, αλλά και στο επίπεδο της διατύπωσης. Πάρα πολλές φορές μαθητές βγαίνουν μετά τις εξετάσεις πιστεύοντας ότι έχουν απαντήσει σωστά το θέμα Β και έχουν χαθεί πολύτιμες μονάδες, γιατί η εξήγηση που έδωσαν, η δικαιολόγηση που λέμε, δεν ήταν επαρκής, τόσο στη σωστή όσο και στη λαθασμένη απάντηση. Να τονίσουμε εδώ ότι οι μονάδες που παίρνει κανείς είναι δυσανάλογα λίγες αν απαντήσει στην τύχη και οι πολλές μονάδες προέρχονται από τη σωστή και πλήρως τεκμηριωμένη απάντηση, όπως ήδη εξήγησα. Το τρίτο θέμα είναι αυτό που συνηθίζουμε να λέμε απλή άσκηση. Βέβαια εδώ η λέξη απλή είναι μερικές φορές σχετική. Το απλή τονίζει περισσότερο ότι δεν περιμένουμε συνδυασμό κεφαλαίων, πιθανότατα, και ότι αρκεί η καλή γνώση της θεωρίας και η άμεση εφαρμογή των τύπων. Όλα αυτά λίγο θεωρητικά, θα έλεγα ότι ειδικά φέτος στη Β' Λυκείου Γενικής Παιδείας, όπου έχουμε τα νέα κεφάλαια στο ξεκίνημα της ύλης, η μηχανική δηλαδή, με την οριζόντια βολή, ορμή κρούση και κυκλική κίνηση, ίσως επειδή είναι πρωτόγνωρα από την άποψη της θεματολογίας που θα επιλεγεί, απαιτούν λίγη προσοχή, ώστε ακόμα και το θέμα Γ, αν πέσει κάτι τέτοιο, να μην αποτελέσει, να μην περιέχει μάλλον, να μην προκαλέσει ιδιαίτερες δυσκολίες στους μαθητές. Στο θέμα Δ, που όλοι περιμένουν το δύσκολο, η άσκηση γενικά μπορεί να είναι και συνδυαστική από διάφορα κομμάτια της ύλης. Να πω εδώ ενδεικτικά ως παράδειγμα, ότι στη μεν κατεύθυνση συνηθέστερα κεφάλαια συνδυασμού είναι το τρίτο με το τέταρτο, οι κινήσεις φορτισμένων σωματιδίων, δηλαδή σε ηλεκτρικό και μαγνητικό πεδίο. Η θερμοδυναμική δεν θα έλεγα ότι μπορεί να συνδυαστεί εύκολα με κάτι άλλο. Η δε επαγωγή
αποτελεί και αυτή συνήθως ένα τέταρτο θέμα, αλλά μάλλον μόνη της. Δύσκολα συνδυάζεται με άλλα κεφάλαια. Αυτά όσον αφορά τη μορφή των θεμάτων που περιμένει κανείς να συναντήσει. Ας περάσουμε τώρα να δούμε αυτό που ήδη ανέφερα πριν, τη μορφή των online θεμάτων για το θέμα Α για το θέμα Α. Βλέπουμε λοιπόν εδώ ότι στη φυσική κατεύθυνση, στο θέμα Α, έχουμε 5 ερωτήσεις πολλαπλής, στις οποίες, αν κάποιος επιλέξει, ας πούμε, μία λανθασμένη, για παράδειγμα εδώ λέω για ένα πρωτόνιο που εισέρχεται με την ταχύτητα του κάθετη στο διάνυσμα της έντασης ομογενούς μαγνητικού πεδίου και επιλέγω την Β στην τύχη, θα ασκηθεί σε αυτό δύναμη Λόρεντς υπό την επίδραση της οποίας θα διαγράψει εντός του πεδίου παραβολική τροχιά. Μου βγάζει σαν απάντηση ότι είναι λάθος, αλλά μου δίνει και την εξήγηση ότι η δύναμη Λόρεντς που θα δεχτεί θα το θέσει σε ομαλή κυκλική κίνηση και όχι παραβολική. Με αυτή τη λογική μπορεί κάποιος να απαντήσει όλες αυτές τις ερωτήσεις και να βλέπει κάθε φορά το λάθος του ή το σωστό και γιατί είναι λάθος ή σωστό, παίρνοντας στο τέλος και το αντίστοιχο σκορ. Αντίστοιχη μορφή βλέπουμε και στη γενική παιδεία, στη φυσική γενικής παιδείας, στο πρώτο θέμα, όπου πάλι έχουμε βάλει ερωτήσεις πολλαπλής. Μάλιστα εδώ το πέμπτο έχει και ερωτήσεις σωστού λάθους, όπου μπορεί να επιλέξει κανείς να κλικάρει και να δει, να ελέγξει αν είναι σωστή ή όχι η απάντησή του. Αυτό λοιπόν μπορείτε να το βρείτε από την υπερσύνδεση που αναφέρεται, το link που λέμε, που αναφέρεται μέσα στο αρχείο PDF των θεμάτων και να μπορείτε να το κάνετε, να το επαναλάβετε όσες φορές εσείς θέλετε. Αυτή η μορφή εξέτασης του πρώτου θέματος εφαρμόζεται πάρα πολύ από εμάς, γιατί δίνει αυτό που λέμε ανατροφοδότηση, που μπορεί ο μαθητής να ελέγχει μόνος του, στο σπίτι του, ό,τι ώρα θέλει, την εμπέδωση κυρίως της θεωρίας. Μιλήσαμε όμως στην αρχή και για προσομοιώσεις. Πάμε λοιπόν να δούμε μία προσομοίωση που αφορά το τέταρτο θέμα της φυσικής γενικής παιδείας. Ας ανοίξω βέβαια πρώτα το σχετικό θέμα. Στα θέματα λοιπόν εδώ τα οποία βλέπετε εντάχει, ερωτήσεις πολλαπλής στο ξεκίνημα, που ήδη αναφέραμε, στη συνέχεια θέμα 2 με 3 θέματα που αφορούν μαγνητικό πεδίο, ρευματοφόρους ευθύγραμμους αγωγούς, ηλεκτροστατικό πεδίο πουλό και διατήρηση της ορμής. Στη συνέχεια ένα τρίτο θέμα με πυκνοτή και στο τέταρτο, με το οποίο σχετίζεται η προσομοίωση, βλέπουμε ένα σύνθετο πρόβλημα που περιλαμβάνει κίνηση σφαιριδίου δεμένου σε νήμα, τρούση με ένα σώμα πάνω σε τραπέζι και στη συνέχεια οριζόντια βολή από πλευράς του σώματος σίγμα 1. Το φαινόμενο λοιπόν αυτό μπορεί να το δει κάποιος να εξελίσσεται σε προσομοίωση σε περιβάλλον interactive physics. Εδώ λοιπόν βλέπετε ότι έχει φτιαχτεί το αντίστοιχο σχήμα, το σφαιρίδιο δεμένο στο νήμα, το νήμα έχει το ένα άκρο του ακλόνητο σε κάποια οροφή, το σώμα που ηρεμεί πάνω σε ένα τραπέζι και ας δούμε πώς εξελίσσεται το φαινόμενο. Βλέπουμε λοιπόν εδώ και μπορούμε να το επαναλάβουμε ότι το σώμα ξεκινά από την ηρεμία, συγκρούεται με το σώμα που ηρεμούσε στο τραπέζι, ακινητοποιείται σύμφωνα με τα δεδομένα της άσκησης το σφαιρίδιο και στη συνέχεια το σώμα που ηρεμούσε στο τραπέζι ολισθαίνει κατά μήκος του και εκτελεί οριζόντια βολή. Μάλιστα εδώ φαίνεται και η ταχύτητα την οποία απέκτησε το σύστημα, το σώμα που ηρεμούσε στο τραπέζι. Βέβαια οι τιμές είναι κατά προσέγγιση, γιατί ας μην ξεχνάμε ότι η φυσική σε αυτό το επίπεδο μελετάει υλικά σημεία, θεωρητικά μηδενικών διαστάσεων. Θα καταλάβει κανείς όταν πάει στην κατεύθυνση της γάμμα λυκείου ότι στην πραγματικότητα έχουμε κινήσεις στερεών σωμάτων με ό,τι αυτό συνεπάγεται λόγω μη αμεληταίων διαστάσεων. Οι προσομοιώσεις σε περιβάλλον interactive physics γίνονται στα φροντιστήριά μας από εμάς τους ίδιους. Από εμένα προσωπικά έγινε η προσομοίωση αυτή και έχει το καλό ότι μπορεί να φτιαχτεί πάνω σε οποιαδήποτε άσκηση είτε του σχολικού βιβλίου είτε σε οποιοδήποτε άλλο θέμα προκύψει. Θα τολμούσα να πω ότι είναι ένα είδος
προσομοιώσεων επί παραγγελία. Όποιο θέμα θελήσουμε να το δούμε να εξελίσσεται μπροστά μας, μπορούμε να το κάνουμε. Επανέρχομαι λοιπόν στην αρχική μας οθόνη, όπου για να κλείσω αυτή την παρουσίαση, θα ήθελα να πω ότι μπορείτε να μελετήσετε τα θέματά σας αναλυτικά, διεξοδικά. Υπάρχει άφθονο υλικό στην ιστοσελίδα μας, την οποία έδειξα και στην αρχή της παρουσίασης, στο www.epignosi.edu.gr. Όποιος μαθητής ή μαθήτρια θέλει περισσότερες πληροφορίες, μπορεί να απευθυνθεί στα φροντιστήριά μας και στη γραμματεία και σε μένα προσωπικά. Μην διστάσετε να ζητήσετε οτιδήποτε εν ώψη των εξετάσεων. Οι εξετάσεις, να πω εγώ κλείνοντας, ότι δεν πρέπει να αντιμετωπιστούν από κανέναν με άγχος. Είναι μια διαδικασία η οποία θα γίνεται πολλές φορές στη ζωή σας. Στο ξεκίνημα θα έλεγα ότι είμαστε ακόμα. Η γάμα λυκείου είναι μπροστά μας. Θέλει ψυχραιμία, οργάνωση, υπομονή και μεθοδικότητα. Στα φροντιστήρια Επίγνωση είμαστε έτοιμοι να τα παρέχουμε όλα αυτά και ευχόμαστε σε όλους καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας.